Βαρουφάκης το είπε, λιτό 2. Το είπε. Μην τους βάζεις. Να πάρτε κι άλλο κομματάκι. Έλα, παιδιά, έλα, σβείς το τέλος. Και στα κινέζικα. Όχι, σβείς το, έλα. Σβήσε. Η μόνη μεθυσμένη στην παρέα είναι η Ματουλίτσα και η Τίνα. Βάλε και κάνε 10 push-ups. Κάνε 10 push-ups. 10 push-ups. Ω, παιδιά, τράβα. Όχι αγάπη μου. Όχι, μην το κάνεις, θα πάει στο YouTube αυτό. Και τέλος. 9. Άλλο αρχίδι από εδώ. Εγώ μπορώ να το πω αρχίδι, εσύ μπορείς. Αν μπορείς. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Βίντεο, δεν κάνω Μια φράγκα. Βίντεο. Ωραία φράγκα η Αναστασιά, είναι σούπερ. Αυτά τα παπάρια που λέγονται κανελάκια. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα Σύλλα. Κανελάκι, έλα εδώ. Κανελάκι είσαι κι εσύ ρε. Αγαπημένα κανελάκι. Όχι. Παπά. Έφαγε μια ψηλή. Χτύπησε. Χτύπησε ρε πλάκα.